τραγουδί ήδη έχει ξεκινήσει το μουσικό του σχήμα. Ναι, και το λεωφορείακι. Ήρθε το πρώτο, κατάλαβες με την μπασάκι, πολύ ωραίο. Τι ετοιμάζουμε σήμερα, Στέλιο? Φτιάξε μας λίγο. Τον λέγει από κοντά, Στέλιο μου, τι πες εκεί πάλι, πες μου την αλήθεια. Δηλαδή αλήθεια μου λέει ο Στέλιος. Ο Στέλιος μου λέει, ο Στέλιος. Είναι ο άνθρωπος μου στο Πελουλά. Είμαι σίγουρη αυτό. Τα βρήκαμε από πέρσι και μας λιώμα κι άλλο. Πλούσιο μου δώσει τη σημασία της λέξης. Όπο, καλά ρε παιδιά, εσείς εντάξει που είσαστε εδώ, είσαστε τυχεροί γιατί μπορείτε να απολαύσετε αυτά τα πράγματα. Εσείς που ακούτε τώρα, πάρτε το αυτοκίνητο σας και ελάτε και ράση, φεστιβάλ κερασιού στο Πελουλά και ακούσατε, ειλικρινά, εγώ αν ήμουν. Δουλειά και είναι μια καλή εναλλαγή γιατί και ο καιρός είναι μαζί μας. Είναι τέλειος ο καιρός σήμερα, δεν το συζητώ. Είναι τέλειος ο καιρός και θα περάσουμε πανεύκολα. Στέλιο μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας άνοιξες την όρεξη για τα καλά. Δεν πειράζει όμως. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα μείνουμε έτσι. Σιγουρότατος. Λοιπόν, και να πούμε εκτός από το φαγητό, εκτός από τα κεράσια και τα εδέσματα κερασιού που μπορείτε να απολαύσετε και σας προσφέρει το κοινωνικό. Ήρθατε και πάλι. Καλώς ήρθατε εδώ τα φιλαράκια μας. Καλώς βρήκαμε έτσι και έχει πολύ καιρό να το Μέχρι και στον Αλέκτο να πήγα εκεί να πάμε σε ένα ταβερνάκι, στην Μαδίνα. Πολλές φορές με γελαστές μικρό, περιμένω. Και με ανοιχτά μάτια μόνη με περιμένω. Έλα να πάμε σε μια μέρα, ως άνθρωπος να μην υπάρχει. Το γέρο σου περνέρος, μόνο να είμαστε μοναδικοί. Πολλές φορές με γελαστές μικρό, περιμένω. Και με ανοιχτά μάτια μόνη με περιμένω. Έλα να πάμε σε μια μέρα, ως άνθρωπος να μην υπάρχει. Το γέρο σου περνέρος,